Κώστα, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Τράβα το λίγο γιατί... Κοίτα και το καλάμι μου. Ακούς, κοίτα και το καλάμι μου. Ναι. Τραβάει συνέχεια. Κόλος είναι αυτό, ναι. Και από πού τα πατάει για να κάνει... Τίποτα, σταματάει μόνος του. Εγώ σας το ρίχνω μέσα. Τράβα πίσω! Το κόψε.